ολοκληρωμένης πολιτικής εξαγωγών είναι κατά τους ειδικούς τα μεγάλα προβλήματα που ταλανίζουν την οικονομία. Γίνεται όμως το ερώτημα, τώρα που έπεσε το μισθολογικό κόστος, θα ανοίξει ο δρόμος για να έρθουν οι επενδυτές, ή μήπως το πρόβλημα φαίνεται τουλάχιστον να είναι πιο σύνθετο? Ήθελα τώρα τη γνώμη του ειδικού, του κυρίου Ανδρέα Παπαστάμου. Κύριε Παπαστάμου, καλησπέρα. Είστε στέλεχος οικονομικής διπλωματίας του Υπουργείου Εξωτερικών. Αγαπητέ Λεωνίδα, σε ευχαριστώ ιδιαίτερως για την τιμή που μου έκανες. Ερχόμενος εδώ, διαπίστωσα ότι ήταν αρκετά δύσκολο να έρθω. Είχα το στόχο, το πώς θα έρθω, αλλά μου έλειπε το σχέδιο. Ξεκινούμε λοιπόν από αυτό, ότι αν έχουμε το στόχο αλλά δεν έχουμε το σχέδιο, είναι απλώς ευχολόγιο. Αυτό ισχύει δυστυχώς εδώ και αρκετά χρόνια στο κομμάτι του εξαγωγικού μας εμπορίου, στο κομμάτι της έλκυσης επενδύσεων από το εξωτερικό, αλλά και στο κομμάτι του marketing για τις επενδύσεις και το εξωτερικό μας. Να σας πω κάτι, κύριε Παπαστάμου. Γιατί η καρδιά του προβλήματος εκτιμώ ότι είναι στο γεγονός, παράδειγμα, στη Βουλγαρία, μέσα σε 2-2,5 ώρες και με 3 φαξ έχεις καθαρίσει. Έχεις κάνει την επιχείρησή σου, την επένδυσή σου, τα έχεις κάνει όλα. Εδώ λοιπόν, γιατί να θέλουμε ένα τόνο χαρτί? Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, αυτή η γραφειοκρατία πότε θα σταματήσει στη χώρα? Γιατί πώς θα έρθει να κάνει κι ο άλλος επένδυση εδώ? Αγαπητέ Λεωνίδα, θα σου πω το εξής, ότι από το 1995, από το 1996 που λειτουργεί το ΕΛΚΕ, το Ελληνικό Κέντρο Επενδύσεων, ενώ έχουν γίνει αρκετά σχέδια για την έλκυση επενδύσεων στην Ελλάδα, δυστυχώς έχουν υποβληθεί τα σχέδια αυτά, έχουν εγκριθεί, αλλά δυστυχώς δεν έχουν υλοποιηθεί. Η έλλειψη υλοποίησης οφείλεται ακριβώς σε αυτό το οποίο είπες. Οφείλεται δηλαδή στην έλλειψη ενός ευέλικτου και αποτελεσματικού κράτους, το οποίο θα δίνει τη δυνατότητα στον ορθολογικά σκεπτόμενο επενδυτή να αξιοποιήσει τους παραγωγικούς του πόρους και να κάνει την επιθυμητή του επένδυση σε μια χώρα η οποία διαθέτει ήλιο, ανεξάντλητους φυσικούς πόρους και ένα πολύ υψηλά μορφωμένο εργατικό δυναμικό. Αυτό αξίζει να το πούμε, διότι έχουμε ξεφύγει πλέον στην οικονομική διπλωματία από την απλή υποστήριξη των εξαγωγών και των επενδύσεων και έχουμε πάει σε ένα άλλο στάδιο, το οποίο είναι αυτό της συνεργασίας των επιστημονικών κέντρων, της έρευνας, θα το λέγαμε με απλά λόγια, του μεσάζοντα μεταξύ των πανεπιστημίων και της γνώσης και της παραγωγής. Σε αυτό το κομμάτι η Ελλάδα διαθέτει και είναι δυνατόν να αξιοποιήσει τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα σε όλο το βαλκανικό χώρο, στη Μέση Ανατολή, στην Τουρκία, στην ευρύτερη Μέση Ανατολή. Επειδή είπατε και πόσο θα προχωρήσει και το ήλιος, το οποίο μάλιστα συζητήθηκε και στο Υπουργικό Συμβούλιο, και για να εξηγούμαστε, το ήλιος είναι ότι θα δίνουμε ενέργεια, ηλιακή ενέργεια, προς τις βόρειες χώρες. Στέλεχος οικονομικής διπλωματίας, Έλληνας, στο εξωτερικό, τι του έλεγαν οι επενδυτές? Η αλήθεια είναι ότι έχω υπηρετήσει στην Τουρκία, έχω υπηρετήσει στα Σκόπια και τώρα συνεχίζω και υπηρετώ στη Γενέβη. Ομολογώ ότι υπάρχουν επενδυτές Έλληνες στο εξωτερικό, οι οποίοι θέλουν να επενδύσουν από την Ελλάδα στο εξωτερικό, αλλά επίσης υπάρχουν πολλοί άνθρωποι, επιχειρηματίες, δυναμικά στελέχη, τα οποία θέλουν να έρθουν και να επενδύσουν στην Ελλάδα, η οποία έχει τουρισμό, κατά 15% του ΑΕΠ, όπως γνωρίζετε, απορροφάται από τον τουρισμό μας. Στο κομμάτι του γυαλιού, το οποίο δεν είναι γνωστό ευρύτερα, και τι εννοούμε γυαλί? Έχουμε την άμμο και υπάρχουν κατασκευαστικές εταιρείες που φτιάχνουν γυαλί από τα κινητά και τα μπαρμπρίζ των αυτοκινήτων μέχρι το πιο σύνθετο γυαλί που μπορούμε να σκεφτούμε. Στο κομμάτι των φαρμακευτικών, των χημικών, θα σταθώ στο κομμάτι του τουρισμού. Είναι γνωστή η περίπτωση στον Ναβαρίνο ότι ένας ευφυής επιχειρηματίας και εφοπλιστής δυστυχώς έπρεπε να περάσουν 10 χρόνια να συγκεντρώσει 2.500 υπογραφές για να φτιάξει το υπέροχο ξενοδοχείο στο Ναβαρίνο. Πόσες είπατε? Το ίδιο. Πόσες είπατε? 2.500 υπογραφές. Αν και νομίζω ότι είναι ίσως και παραπάνω από 5.000. Πάνω σε αυτό, κύριε Παπαστάμου. Εγώ θα σας πω το εξής, ότι το 1995 είχε ξεκινήσει η γνωστή επένδυση των Καναδών TVX Gold με 4 ορυχεία στη Χαλκιδική, ένα γραφείο. Είχε ξεκινήσει αυτή η επένδυση με αρκετά εκατομμύρια. Ήταν η μεγαλύτερη επένδυση τότε στον ελληνικό χώρο. Ξεπερνούσε τα 310 εκατομμύρια δολάρια, αμερικανικά δολάρια, εκείνη την εποχή. Είχαν υποσχεθεί ότι θα δαπανίσουν άλλα 20 εκατομμύρια δολάρια για τον καθαρισμό της θάλασσας από τα ορυχεία. Και δυστυχώς η γραφειοκρατία αλλά και τοπικά συμφέροντα δεν επέτρεψαν στην καναδική εταιρεία. Πάνω σε αυτό, κύριε Παπαστάμου, ο μέσος χρόνος αναμονής ενός επενδυτή ή κάποιων σχημάτων, ποιος είναι? Υπάρχουν κάποιες έρευνες πέρα από τα ακραία που μόλις μας αναφέρατε?
Κοιτάξτε, η θεωρία λέει ότι σε ένα 20ήμερο ένας επενδυτής από το εξωτερικό έχει υποβάλει το business plan, έχει εγκριθεί. Αυτό με βάση τον νόμο λέτε τώρα. Ναι. Με βάση τους πραγματικούς ρυθμούς. Η αλήθεια είναι δυστυχώς ότι ξεπερνάμε το εξάμηνο, το έτος και αρκετά χρόνια αν η επένδυση είναι σημαντική. Το μπαξίς παίζει ρόλο ακόμα. Εγώ θα σας πω το εξής. Επειδή έχει γίνει αρκετή συζήτηση τον τελευταίο καιρό για την διάθεση του ελληνικού. Και μάλιστα είχα μια συζήτηση πριν από λίγα λεπτά με τον αγαπητό φίλο τον Λεωνίδα για το ζήτημα της διάθεσης του ελληνικού σε ξένους επενδυτές και την αξιοποίησή του. Θα σας πω το εξής, ότι 16 Φλεβάρι, δηλαδή την περασμένη εβδομάδα, υπεγράφει συμφωνία μεταξύ της Αγγλίας και της Σάλκοβο. Η Σάλκοβο είναι μια ρωσική εταιρεία η οποία εξειδικεύεται σε θέματα διαχείρισης και διείλησης στο χώρο τον ενεργειακό. Η Σάλκοβο αποφάσισε να εισάγει τεχνογνωσία από τα αγγλικά πανεπιστήμια. Δεν πήρε λοιπόν κάτι συγκεκριμένο, αλλά αποφάσισε να αγοράσει υπηρεσίες από την Αγγλία. Ήδη στα αγγλικά πανεπιστήμια, τα μεγάλα, στην Οξφόρδη, στο Imperial, στο Cambridge, υπάρχουν εμπειρογνώμονες της Σάλκοβο, οι οποίοι συζητούν με τους Εγγλέζους, τους ειδικούς σε θέματα διείλησης, να μεταφέρουν τεχνογνωσία από την Αγγλία στη Ρωσία. Πόσο απλά είναι αυτά τα πράγματα. Θέλω να πω λοιπόν ότι ένας χώρος τεράστιος, ο οποίος είναι γύρω στα 500 εκτάρια, αυτός θα αξιοποιηθεί, θα γίνει επιχειρηματικά πάρκα, θα μεταβληθεί σε επιχειρηματικά πάρκα και σε χώρο επιστημονικής έρευνας, η οποία έρχεται από την Αγγλία. Εμείς λοιπόν έχουμε τη δυνατότητα αυτή να μεταφέρουμε στις γειτονικές χώρες την έρευνα από τα εργαστήρια ή να εισάγουμε την έρευνα, να την βελτιώσουμε και να τη μεταποιήσουμε ως αγαθό, γιατί και η έρευνα είναι αγαθό, και να την εξάγουμε πλέον στα Βαλκάνια, στη Μέση Ανατολή, στην Τουρκία κλπ. Μα κύριε Παπαστάμου, εδώ πέρα έχουμε και δικά μας προϊόντα, παράδειγμα, για να αλλάξουμε λίγο θέμα. Έχουμε και δικά μας προϊόντα, τα οποία τα στέλνουμε έξω και μας τα γυρίζουν σε εμάς ως δικά τους. Έχετε απόλυτο δίκιο και οφείλω να πω το εξής, να αποκαλύψω κάτι το οποίο είναι αυτή τη στιγμή υποψήφιση, δυστυχώς, στην Ελληνική Βουλή. Μιλάμε για έναν οργανισμό, νεοπαγή οργανισμό με την ονομασία Δήμητρα. Δυστυχώς αναφέρομαι στον χώρο των βιολογικών προϊόντων, στην πιστοποίησή τους. Η πιστοποίηση έως σήμερα γινόταν από την πιστοποίηση, την ευρωπαϊκή, έως σήμερα γινόταν από έναν οργανισμό. Αυτή τη στιγμή έχουμε 4 οργανισμούς, οι οποίοι συγχωνεύονται και δημιουργείται ένας μεγαλύτερος οργανισμός και έχουμε τα εξής. Ενώ έως εχθές οι 4 αυτοί οργανισμοί απασχολούσαν 700 ανθρώπους, σήμερα με την ψήφιση νόμου που συζητείται αυτή τη στιγμή στη Βουλή για τον οργανισμό Δήμητρα, θα απασχολεί αυτός ο οργανισμός 1.200 άτομα και ενώ το κόστος για την πιστοποίηση αναγεωργική μονάδα ανέρχεται σε 250 ευρώ, αυτή τη στιγμή μετά τη δημιουργία του οργανισμού θα φτάσουμε στα 1.200 και ευρώ αναγεωργική ομάδα. Θα σας πω ενδεικτικώς, εμείς ξέρουμε για ψαλίδι. Ναι, είναι εκπληκτικό. Μάλιστα είχε γίνει πριν από κάνα μήνα περίπου, νομίζω, μια συζήτηση στο Μέγκα, αν δεν απατώμε, στο οποίο παρευρίσκεται ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κύριος Κανδαλίδης, και ο κύριος Περτεντέρης του είχε θέσει αυτό το ερώτημα. Υπάρχουν προσλήψεις δηλαδή ουσιαστικά τώρα? Πόρων, θα σας πω ενδεικτικά ότι ήδη συζητούν για οργανική θέση διευθυντού. Ήδη αναφέρεται στο άρθρο 8 και στο άρθρο 20 αυτού του νόμου, του υποψήφιση νόμου. Αναφέρεται στο ότι ο διευθύνων σύμβουλος ενός από τους υποσυγχώνευση οργανισμούς θα δημιουργηθεί οργανική θέση διευθυντού στο νέο οργανισμό με 6 νομικούς συμβούλους. Περιμένετε δηλαδή ότι γίνεται τώρα μια συγχώνευση και αντί να μείνουν οι ήδη υπάρχοντες εργαζόμενοι εκεί, γίνονται και νέες προσλήψεις. Ακριβώς. Δηλαδή από 880 πόσους μας είπατε, πάμε στους 1.000 τόσους. Πάμε στα 1.200 άτομα. Ενδεικτικό δε είναι ότι το συνολικό κόστος για την πιστοποίηση βιολογικών προϊόντων στην Ιταλία ανέρχεται σε 8.000 ευρώ ετησίως και μετά τη δημιουργία αυτού του οργανισμού, δυστυχώς στην Ελλάδα θα φτάσει άνω των 80.000 ευρώ για την πιστοποίηση των βιολογικών αγαθών, που τόσο είναι σημαντικά για το γεωργικό τομέα που, όπως ξέρουμε, αυτή τη στιγμή υποφέρει. Άρα, το ερώτημα είναι το εξής: κατά πόσο ένας γεωργός έχει τη δυνατότητα να διαθέσει τα 1.200 αντί για τα 250-260 και κατά πόσο οι εξαγωγές μας στον τόσο ευαίσθητο τομέα που είναι τα βιολογικά προϊόντα, τα γεωργικά βιολογικά προϊόντα, είναι ανταγωνιστικά πλέον.
Πόσο Θα σας θα πω από την πολλούνται και τα εμπειρία λοιπά, μου. είναι μια αλυσίδα. Πολύ Θα σας γρήγορα, πω- μόνο και δεν έχουμε χρόνο. Θα σας πω από την εμπειρία μου από τα Βαλκάνια ότι είχαν έρθει Αμερικάνοι εμπειρογνώμονες στα Σκόπια και στην Αλβανία, οργάνωναν κλάστερς. Κλάστερς, θα πούμε για τους ακροατές μας, είναι ομάδες συνεταιρισμών, ομάδες επιχειρήσεων. Οργάνωναν λοιπόν ομάδες επιχειρήσεων για την τυποποίηση των γεωργικών προϊόντων στα Βαλκάνια, τα οποία ακόμα είναι αγνά διότι χρησιμοποιούν λιπάσματα φυσικά κλπ. Με σκοπό να τα εξάγουν στις γόνιμες και όριμες ευρωπαϊκές αγορές, οι οποίες θέλουν, ζητούν καλή ντομάτα, φυσική ντομάτα. Μάλιστα. Η ντομάτα λοιπόν αυτή, η οποία δεν είχε την τυποποίηση, ερχόταν Αμερικάνος από 40.000 χιλιόμετρα μακριά να τους δείξει πώς θα κάνουν την τυποποίηση, ενώ θα είχαμε εμείς τη δυνατότητα από τους δικούς μας συνεταιρισμούς και τα επιμελητήρια να πάμε στα Βαλκάνια και τη Μέση Ανατολή και να διδάξουμε τους ανθρώπους αυτούς πώς θα εξάγουν, με ελληνική συμμετοχή σαφώς, πώς θα εξάγουν Μάλιστα. τα τόσο φυσικά αγαθά τα οποία ζητιούνται από τις αγορές στην Ολλανδία και στη Γαλλία και στην Αγγλία και συνεπώς να έχουμε μερίδιο εισοδήματος και μερίδιο ευθύνης στην πολιτική του εξαγωγικού εμπορίου. Κύριε Παπαστάμο, σας ευχαριστήσω. Είμαι στη διάθεσή Και σας. μας μαβήσατε λίγο την καρδιά με Δική την μου οικονομία χαρά. και με ό,τι γίνεται στη χώρα μας. Καρδιά Μακάρι περιβόλη. αυτά να αλλάξουν. Ναι, μας κάνει την καρδιά περιβόλη. Μακάρι όλα αυτά να αλλάξουν. Θέλει αξιοπρέπεια, Θέλω- θέλει αξιοκρατία, αξιοπιστία και Κάπου θα έχουν αξιοκρατία. χαθεί, θα τα βρούμε και αυτά. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Δική μου Να χαρά. είστε καλά.